Έχει βγει η ακύρωση του δικού μου. Βγήκε η ακύρωση του γάμου. Φρίντα, εγώ πια είμαι ελεύθερη. Άλλο με ανησυχεί. Γιατί κάνουν αυτό το γάμο τώρα? Ρίγα, δεν θα ήθελα σε καμία περίπτωση να γίνει η Αλίκη έρμεο του Χατζημήτρου. Συνεργάτες θα είναι. Θέλω να είμαι όσο προετοιμασμένη γίνεται για αυτό που θα έρθει. Ακόμα και αν δεν έχω στο πλάι μου τον Πέτρο. Μην το λες αυτό. Μπορεί να μην έχει λάβει το γράμμα σου ακόμα. Ή μπορεί να το έλαβε και να αποφάσισε να μην μου απαντήσει. Πέτρο μου, ελπίζω να έφτασες καλά και να είσαι ασφαλής. Κυρία Σμαρούλα, η Αλίκη έγραψε στον Πέτρο. Λέει ότι είναι έγκυος, αλλά δεν ξέρει από ποιον. Αυτά είναι όλα. Δεν θα τις διαβάσει πιο προσεκτικά. Τελικά, άλλος ήταν ο ανήθικος σε αυτή την ιστορία. Αγαπημένα, σου γράφω από το δωμάτιό μου. Από το παράθυρο βλέπω τη θάλασσα. Τι έγινε, Βαγγέλη? Ο Χατζημήτρος κατέστρεψε τις επιστολές. Δεν θέλεις να διαβάσεις τι γράφω? Δεν αμφέβαλα ποτέ για σας. Σε ευχαριστώ πολύ, Βαγγέλη. Θέλω να περνάω χρόνο μαζί σου. Αν με αφήσεις, μπορώ να σε βοηθήσω να περάσει πιο ευχάριστα ο χρόνος σου. Γιατί πιστεύεις ότι μπορείς? Είμαι σίγουρη. Ανιά. Μην μιλάς. Εγώ θα χαρώ αν αποφασίσει να είστε μαζί. Γι' αυτό ήρθες για να μου πεις τι να κάνω στη ζωή μου. Ήρθα γιατί θα ήθελα πίσω το ποσοστό μου. Τώρα που βγήκε η ακύρωση του γάμου. Μόνο να του πούμε ότι ο Νόντας χαροπαλεύει και τον ψάχνει η αστυνομία. Εγώ τέτοιο πράγμα δεν μπορώ να κάνω, αδερφέ. Δεν θα πεις τίποτα στον Πέτρο, για καμία εγκυμοσύνη θα είναι η καταστροφή του, Σμαρούλα. Χαίρομαι πολύ που βγήκες. Πώς μπορεί να σε βοηθήσει ο γιατρός? Θα μπορούσε να πει ότι το παιδί ήταν λίγων εβδομάδων. Δηλαδή, πόσο εβδομάδων ήταν, γιατρέ? Κοιτάξτε, 2-3 εβδομάδων δεν μπορώ να ξέρω. Τόσο υπολογίζω από το έμβριο που χάθηκε. Δεν πιστεύω να πίστεψες τις μπουρδες που σου είπε αυτός ο Κοπογιαννίτης. Εκείνη κουβαλούσε το παιδί μου και εγώ την κατηγορούσα άδικα. Πώς σου φαίνεται που είσαι πάλι στο σπίτι? Ακόμα δεν κατάλαβα πως άλλαξες γνώμη. Σου υπόσχομαι ότι θα επανορθώσω. Δηλαδή, θα κάνει η Τούκη εισαγωγή στο Χατζημήτρο. Πήρε και τη Φρίντα για δικηγόρο. Και τώρα που θα βάλουμε κι εμείς εφαρμογή το σχέδιό μας για το Χατζημήτρο, θα βάλετε από παντού. Αν μάθαινες ότι ένας πολύ δικός σου άνθρωπος δεν είναι αυτός που νόμιζες, τι θα έκανες? Θα συνέχιζε να είναι δικός μου άνθρωπος και να τον αγαπάω. Σοφία, κοιμήθηκε. Νομίζω έπεσε και λίγο πυρετός. Νομίζω ότι είναι λίγο καλύτερα, έτσι δεν είναι? Μας χρειάζεται και τους δύο. Η Ελένη απλώς μένει στο σπίτι μου. Εάν μένεις μαζί της, δεν μπορείς να δουλεύεις εδώ πέρα. Κατάλαβα. Θα προσπαθήσω να αλλάξω. Θα έρθω να σε βοηθήσω στο μαγαζί. Θα μαγειρεύω. Θα μαγειρεύω και θα βάλουμε φαγητό σαν το Παράσκο. Αυτό ήταν. Το 40% του Grand Hotel είναι και πάλι στο όνομά σου. Χαίρομαι πολύ που βοήθησα. Και τώρα, φυσικά, αν το θέλεις, μπορείς να φύγεις. Για λίγο. Θα σου κάνει καλό. Και είναι ευκαιρία τώρα που είναι εδώ η Θάλια. Ναι, μου πρότεινε να κάνουμε ένα ταξίδι, ίσως σε κάποιο νησί. Το κάνεις. Αγόρι μου, ο Νόντας πέθανε. Δεν μπορείς να γυρίσεις στην Ελλάδα. Με το που μπει στα σύνορα θα σε πιάσουν. Δεν το πιστεύω ότι πεθανονώντας. Και τώρα? Ίσως ήρθε η ώρα να σκεφτούμε σοβαρά το γάμο. Είσαι πανέμορφη. Σταματήστε! Σταματήστε! Αυτός ο γάμος είναι παράνομος.
Τι κάνεις, Ιορδανή? Ποιος είναι ο νεαρός? Μην ανησυχείτε, πάτερ. Είναι ένας συγγενής που είναι σχεδόν πάντα μεθυσμένος. Αυτός ο γάμος δεν μπορεί να γίνει, είναι παράνομος. Μπορεί να γίνει γιατί εγκρίθηκαν νόμιμα οι άδειες. Γιατί το κάνεις αυτό στη μητέρα σου? Για να τη σώσω, ρε, είσαι εγκληματίας. Σταμάτα, μη μιλάς. Βασάνισες πρώτα την αδερφή μου και τώρα θες να κάνεις το ίδιο και στη μάνα μας. Σταμάτα! Μη με κουμπάς, ρε! Σας παρακαλώ πολύ, σεβαστείτε την ιερότητα του χώρου. Ιορδάνη, φτάνει. Είναι η δική μου ζωή και θα τη ζήσω όπως θέλω εγώ. Φύγε, σε παρακαλώ. Θέλω να σου μιλήσω 2 λεπτά μόνο. Σε παρακαλώ, 2 λεπτά. Άκουσε με. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί εσύ που τα προβλέπεις όλα να μην το βλέπεις αυτό. Να έχεις τυφλωθεί και να μην καταλαβαίνεις τι γίνεται. Δεν μπορεί. Λες να έρθει και η υπόλοιπη οικογένεια. Αυτός ο γάμος θα σε καταστρέψει. Βρήκαμε το αδύναμο σημείο του, Μελίνα. Να σε κρίναμε πολύ αυστηρά. Η Κιβέλη είναι αχίλλειος πτέρνα του. Θα τον βγάλεις εύκολα από τη μέση. Αυτό έχεις φέρει τα πάνω κάτω. Ναι, έχω φέρει τα πάνω κάτω. Ακριβώς αυτό έχει γίνει. Αυτό δεν θέλατε. Να ζήσετε ελεύθερη τη ζωή σας χωρίς εμένα, χωρίς να δίνετε λογαριασμό σε κανένα. Κάντε το. Και αφήστε με να κάνω κι εγώ όπως θέλω τη δική μου ζωή. Δεν έχεις καταλάβει για μένα τίποτα. Ότι ποτέ δεν ήμουν ευτυχισμένη με τον πατέρα σου μετά από όλα όσα έχεις μάθει, δεν το έχεις δει. Γιατί τώρα τι νομίζεις, ότι θα είσαι ευτυχισμένη με αυτό? Είμαι ήδη. Και δεν με νοιάζει ούτε τι θα πεις εσύ, ούτε τι θα πούνε οι άλλοι, ούτε τι θα πει ο κόσμος, ούτε που θα καταλήξει όλο αυτό. Είναι φωνιάς. Φωνιάς. Άκουσέ με λίγο. Άκουσέ με. Αν μπορείς να χαρείς με τη χαρά μου, μείνε μαζί μας. Αλλιώς φύγε και άφησέ με και μένα ελεύθερη. Πολύ καλά. Μην τολμήσεις να πατήσεις το πόδι στο ξενοδοχείο. Πήγαινε. Ποτέ. Πήγαινε. Τώρα. Φύγε. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Πάμε. Με συγχωρείτε, πάτερ, αλλά όλες οι οικογένειες έχουν τα προβλήματά τους. Θα το πάρει απόφαση κάποια στιγμή. Και ούς ο Θεός συνέζευξε άνθρωπος μη χωρίζεται. Το ίδιο δεν θα έκανες κι εσύ για μένα. Αν ήμουν εγώ σε ανάγκη. Πέτρο, ένας γάμος, ένα χαρτί, μια υπογραφή και όλα θα είναι πιο εύκολα. Να σε βοηθήσω θέλω μόνο, αλήθεια. Ίσως οι δικοί μου καταφέρουν να αποδείξουν ότι δεν φταίω. Για να σου ζητάει η κυρία Σμαρούλα να μην επιστρέψει σημαίνει ότι τα πράγματα δεν είναι εύκολα. Μαρίνα, δεν πυροβόλησα κανέναν. Δεν είχα μαζί μου όπλο. Δεν ξέρω πώς πατήθηκε κανάλι πάνω στη μάχη. Δεν έχω ιδέα πως εγώ τη φωτιά πήγα να σβήσω. Εκεί έτρεχα. Και να αποδειχτεί αυτό που λες. Το αφεντικό του ανθρώπου που σκοτώθηκε δεν θα το αφήσει έτσι, το ξέρεις. Πέτρο, μη βάλεις τον εαυτό σου σε κίνδυνο. Εμπιστεύσουμε. Ο γάμος μας θα είναι λευκός. Όταν έρθει η ώρα θα τον διαλύσουμε. Μαρίνα, εσένα σκέφτομαι. Μην ανησυχείς. Δεν μπορώ να στο κάνω αυτό. Δεν γίνεται να σε φορτώσω με έναν αποτυχημένο γάμο. Ύστερα εσύ πώς θα ξαναφτιάξεις τη ζωή σου? Πέτρο, άφησε με να σε βοηθήσω. Δεν θα νιώθω καλά αν δεν το κάνω. Γι' αυτό δεν είναι φίλοι άλλωστε. Έλα να κάνουμε τα χαρτιά μας για τις άδειες και... δεν ξέρεις. Μπορεί μέχρι να βγουν να έχει βρεθεί μια λύση και να καταφέρεις να γυρίσεις στην Ελλάδα. Εντάξει. Εντάξει. Ας το κάνουμε λοιπόν. Θα πάω να βρω το θείο μου. Να δούμε τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Θέλεις να πάμε μαζί? Λέω να βγω πάλι να γυρέψω κανένα μεροκάματο. Ποτέ δεν ξέρεις. Όπως θες. Θα περάσω για το ταχυδρομείο. Για την Αλίκη, ναι. Ναι.
Μπορώ να το ταχυδρομήσω εγώ αν θέλεις. Είναι στο δρόμο μου. Συνεννοούμε και καλύτερα. Σε ευχαριστώ. Άρα, αφού επέστρεψε στο ποσοστό στην Αλίκη, μπορούμε να κάνουμε εκείνο το ταξιδάκι που λέγαμε. Σωστά? Ναι, είμαι ελεύθερος. Χαίρομαι. Είδες που δεν είναι όλα τόσο τραγικά όπως σου φαίνονται σε ένα πάντα. Σίγουρα πάντως δεν είναι και τόσο ανάλαφρα όσο φαίνονται σε σένα. Ναι, δεν ξέρω, μπορεί να μην έχεις βιώσει κάτι πραγματικά τραγικό. Πάντως, όποιος έχει πάει στον πόλεμο, είναι πολύ δύσκολο να είναι συνεχώς ξέγνιαστος. Ναι, μπορεί να μην έχω πάει στον πόλεμο, αλλά είμαι γιατρός. Βλέπω ανθρώπους να πεθαίνουν συνέχεια. Βλέπω όμως και εκείνους που δίνουν τη μάχη και θεραπεύονται. Και εκείνοι, ξέρεις, είναι που εκτιμούν τη ζωή περισσότερο. Και την απολαμβάνουν στο κάθε της λεπτό. Μήπως λοιπόν να αρχίσεις και εσύ να βλέπεις τη ζωή αλλιώς? Πώς αλλιώς, γιατρέ μου? Να σταματήσει να σε τρώει η αγωνία για το πότε θα έρθει η επόμενη καταστροφή. Κοίτα, είναι άλλο πράγμα η αρρώστια και άλλο ο πόλεμος. Ο πόλεμος είναι μια πράξη που κάνει ένας άνθρωπος στον άνθρωπο με πλήρη συνείδηση. Και από τη στιγμή που το έχω δει αυτό το πράγμα δεν ξεπερνιέται. Η ζωή συνεχίζεται. Ναι, αλλά πώς? Μάλλον δεν έχεις δει την πραγματική φύση των ανθρώπων. Θηρία είμαστε, θαλιά. Θνητοί είμαστε, Άρη. Αυτή είναι η φύση μας. Και η φύση πάντα ισορροπεί τα πράγματα. Με τρόπο τόσο τυχαίο που μοιάζει σχεδόν απόλυτα δίκαιος. Εγώ δεν το έχω αντικρίσει ποτέ αυτό το πράγμα στη ζωή μου. Ποτέ δεν έχω κάποιο ζωντανό παράδειγμα. Και δες εδώ που είμαστε τώρα. Ο Ρήγας έχει σκοτώσει τόσους ανθρώπους και κάνει τη ζωή του. Άλλοι βρίσκονται στο χώμα και αυτός παντρεύεται σήμερα. Γι' αυτό σου λέω, δεν θέλω να λείψουμε για πολλές μέρες. Τι έγινε? Πώς είσαι έτσι? Πήγες στο γαμό? Πήγα από να μην έσωνα. Ναι. Και τι έγινε? Τι να γίνει? Ξεφτυλιστήκαμε και επισήμως, Άρη. Με τις ευλογίες της Εκκλησίας. Συγγνώμη, αλλά δεν έχω πολύ όρεξη και κουβέντα. Συγγνώμη. Το ξανάγραψε. Πρέπει να μάθω τι συμβαίνει. Τόσο καιρό επέμεινε να του πω την αλήθεια. Ίσως το σκέφτεται. Να θέλει να είναι σίγουρος πριν σου απαντήσει. Μπορεί να είναι για καλό. Είδες πόσο χρόνο χρειάστηκες κι εσύ για να του μιλήσεις. Κάνε λίγο υπομονή. Θέλει και εκείνος χρόνο να το χωνέψει. Δεν μπορώ. Το ξέρω τον Πέτρο και κάτι συμβαίνει. Πρέπει να το μάθω. Να το ταχυδρομήσω εγώ.
Πήγα στο γάμο. Να κάνεις σαματά. Όχι, να φάω κουφέτα. Φώναξα στον παπά, τους είπα ότι αυτός ο γάμος πρέπει να είναι παράνομος, πρέπει να κάνουμε κάτι να τον σταματήσουμε, αλλά μάταια. Το κακό έγινε. Άδικα χάλασες τη μέρα σου. Ναι, γιατί κατά τα άλλα περνάμε υπέροχα εδώ μέσα. Ποιος τους πάντρεψε? Και μόνο γι' αυτό η αλήθεια είναι ότι άξιζε τον κόπο που πήγα. Ποιος? Σας δίνω 3 ευκαιρίες να το βρείτε, μαντέψτε. Γιορδάνη, πες. Ο Χατζημήτρος. Ποιος? Ναι. Από ό,τι φαίνεται η σεβαστή μας μητέρα δεν μας πούλησε μόνο για να ζήσει τον ερωτά της, αλλά μας ξεπούλησε και στο Χατζημήτρο. Αυτό κάτι σημαίνει. Κάτι περισσότερο από το προφανές. Το ξενοδοχείο. Αυτό έχουν στόχο. Και πρέπει να προετοιμαστούμε. Γιατί δεν ξέρουμε τι μας περιμένει. Η κόλαση. Αυτό μας περιμένει. Τι αναρωτιέσαι? Έλα, Σοφία. Προσπάθησε να φας κάτι. Δεν θέλω. Δεν θέλω. Σε ευχαριστώ. Είσαι νηστική από χθες. Ίσως αργότερα το στομάχι μου είναι κόμπος. Εγώ φταίω που αρρώστησε το παιδί. Εγώ φταίω. Εγώ φταίω, Σοφία. Εγώ το έτρεχα το παιδί μες στους δρόμους και κρύωσε. Φτάσαμε να κάνουμε κακό στο ίδιο μας το παιδί, Σοφία. Πολύ φοβάμαι πως ξέρω γιατί γίνονται όλα αυτά. Είναι η τιμωρία μας για όλα όσα έχουμε κάνει. Μπορεί να την γλιτώσουμε από το νου, αλλά ο Θεός βλέπει τα πάντα. Δεν θα ξαναζήσουμε ευτυχία και αγαλήνη, Σοφία. Ούτε εμείς, ούτε το παιδί. Βάλαμε βαριά μοίρα στις πλάτες του γιού μας. Πήγαμε να διαλύσουμε ένας τον άλλον και τελικά τιμωρεί το γιος μας. Πρέπει να σταματήσει αυτό, Αλέξανδρε. Κάνε πιο, κύριε. Τι παριστάνεις το άγαλμα μέσα στα πόδια μου? Κιτσό, δεν αφήνεις τον μπύρι και να πιάσεις τίποτα πιο βαρύ. Λοιπόν, πρέπει να κάνουμε κάποιες αλλαγές στους πάγκους. Γιατί τι έχω? Γιατί από τη στιγμή που θα σερβίρουμε φαγητό, πρέπει να είναι κάπως άνετα, να μπορεί να τρώει ο κόσμος. Μήπως να βάλουμε και ένα πιάνο? Να πέφτει ξύλο μεταμουσικής? Η Ελένη θέλει να το κάνει Παριζιάνο εδώ μέσα. Ο παράσχος από τότε που έβαλε φαγητό είναι όλη μέρα γεμάτος. Γιατί να μην το κάνουμε κι εμείς? Οι πελάτες μας δεν έρχονται εδώ για να φάνε, Ελένη. Για άλλα πράγματα έρχονται. Και προκόψατε. Στο δρόμο πάντως δεν βγήκαμε. Σταμάτα, μωρέ Κίτσο, σταμάτα. Κάτσε να κάνουμε μια δοκιμή και βλέπουμε. Μαγείρισα έχουμε. Μήπως να το κάνουμε και παρθεναγωγείο στο τέλος? Να έρχονται εδώ οι πελαγίες να κεντάνε? Κίτσο, κόφτο και πιάσε κανένα βαρέλι. Βλασί, συγκεντρώσου. Σε έχουν φάει οι γυναίκες. Πότε η μία, πότε η άλλη. Έρχονται όλες εδώ και μας λένε τι θα κάνουμε. Μήπως να βρεις και εσύ καμία μπας και ηρεμήσεις? Αν δεν τρελάθηκα ακόμη. Όλα καλά θα πάνε. Θα το δεις. Λοιπόν, εύχομαι από εδώ και μπρος βίων ανθόσπαρτων. Και σε ένα φωτεινό μέλλον για την οικογένειά μας που μεγαλώνει, αδερφέ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Επίσης και ησυχία. Ησυχία. Λοιπόν, Γεράσιμε, πώς διαγράφεται το επιχειρηματικό μέλλον? Ποια είναι τα σχέδια που έχεις για το εργοστάσιό σου? Οι δουλειές έχουν ρίσκα. Ειδωμένου. Φαντάζομαι θα δυσκολέψουν τα πράγματα μετά την αγωγή της δόκης σας. Τι θα γίνει αν πάρει πίσω την έκταση που σου μεταβίβασε? Όλα θα εξαρτηθούν από τις εκλογές. Σωστά. Τίποτα δεν είναι βέβαιο ακόμα. Τα πάντα ρί. Ίσως. Έχεις δίκιο, αλλά κάποια πράγματα μπορεί να μένουν στάσιμα. Θέλω να πω, θα είναι δύσκολο να χτίσεις εργοστάσιο σε κατοικημένη περιοχή. Πώς θα πάρεις άδειες?
όσο δύσκολο ήταν να πάρετε άδεια γάμου κι εσείς. Ναι, δεν είναι ακριβώς το ίδιο βέβαια. Όλοι ξέρουμε σε αυτό το τραπέζι ότι πάντα παίρνουμε αυτό που θέλουμε. Τέλος πάντων, αρκετά με τα εργοστάσια και τις δουλειές. Πείτε μου, τι θα κάνετε, θα πάτε μήνα του μέλιτος? Εμείς δυστυχώς δεν καταφέραμε. Και για μας θα είναι λίγο δύσκολο, μάλλον είναι πολυτέλεια αυτή τη στιγμή. Κάνεις λάθος. Έχουν βγει ήδη εισιτήρια για Κρήτη. Τι όμορφη χειρονομία. Με την πρώτη ευκαιρία θα κανονίσω να πάμε κι εμείς ένα ταξίδι. Έφερα λίγο νεράκι γιατί με το κρασί μπορεί να ανάψουν οι κουβέντες. Θέλετε κάτι άλλο? Όχι, ευχαριστούμε. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Είσαι μια εξαιρετική οικονόμος. Αν ποτέ τη χρειαστείτε για το ξενοδοχείο σας, με μεγάλη χαρά να σας τη δανείσουμε. Δεν με φοβίζει τίποτα. Είμαι γεννημένη για τα δύσκολα. Όχι να μας πάρει και την οικονόμο, η κουμπάρα. Και νύφη σου τώρα πια, αυτό που το πας. Έδεσε από παντού το γλυκό. Θα μου επιτρέψετε. Έχει δίκιο, Μιλίτσα. Αλήθεια, τα παιδιά σου και η Βέλη θα δυσκολευτούν να δεχτούν αυτό το γάμο. Αλλά τώρα έχεις εμάς μια οικογένεια. Θα το δεχτούν. Θα αναγκαστούν. Θα το δεχτούν. Είναι αυτό που λέμε το αίμα νερό δεν γίνεται. Αλλιώς δεν θα ήμασταν και εμείς στο τραπέζι αυτό. Έτσι είναι. Η οικογένεια συγχωρεί τα πάντα. Ας πούμε σε αυτό. Στην οικογένεια που συγχωρεί τα πάντα, λοιπόν. Τα πάντα ρί. Τα πάντα ρί. Έλα, Μαρούλα. Σ' ακούω. Μόλις μου τηλεγράψει η Μαρίνα. Πρόσεξε καλά τι θα με πεις. Μην ανησυχείς. Το ψέμα πως πέθανε ο Νόντας το έβαλε μυαλό. Και η Μαρίνα τον έπεισε να παντρευτούν. Τι έκανε, λέει. Ποιος θα παντρευτεί. Η Μαρίνα με τον Πέτρο. Ναι, για να πάρει την υπηκότητά της. Τι λες, μωρέ, τώρα. Γιατί, ίσα ίσα, τώρα θα ησυχάσουμε. Ο Πέτρος θα κάνει ένα νέο ξεκίνημα. Θα βρει μια καινούρια δουλειά και όλα θα είναι καλά. Και δεν θα χρειαστεί να γυρίσει στην Ελλάδα που κινδυνεύει. Τι καλό είδαμε εμείς. Από τότε που πατήσαμε το πόδι μας εδώ, μου λες. Δηλαδή θα παντρευτεί το παιδί και θα μείνει εκεί για πάντα. Ο Πέτρος δεν ζει χωρίς την Ανίκη. Όπως την ερωτεύτηκε θα την ξερωτευτεί. Η Μαρίνα είναι πολύ καλή κοπέλα. Πρόσεξε καλά τι κάνεις. Γιατί αν τυχόν ποτέ το μάθει ο Πέτρος, δεν θα θέλει να σε δει ούτε ζωγραφιστεί μπροστά του. Αν το μάθει, θα το μάθει από σένα, γι' αυτό κοίτα να κρατήσει το στόμα σου κλειστό. Είναι ο μόνος τρόπος να σωθεί. Εγώ τέτοιο πράγμα δεν μπορώ να κάνω. Κι εγώ τέτοια ζωή δεν τη θέλω. Έχασα πια κόρη. Ο Πέτρος πριν λίγους μήνες χαροπάλευε. Αν γυρίσει πίσω, τι νομίζω ότι θα γίνει, Γι' αυτό σε παρακαλώ, μη μου το κάνεις αυτό. Πρέπει να σωθεί. Μ' ακούς? Σ' ακούω. Σ' ακούω. Είπα εντάξει. Έχεις και εσύ τα δικά σου. Αλλά πες μου κάτι, ρε αδερφή. Θα ήθελες να ανακατεύονται οι άλλοι στη δική σου τη ζωή. Ποια ζωή? Σκέψου μόνο τι θα έχεις να μου πεις αν... Εντάξει, κατάλαβα. Σταμάτα τώρα. Χαραλάμπη. Θέλω και κάτι άλλο. Τι θέλεις, πες μου. Θέλω να πεις στην Αλίκη ότι ο Πέτρος παντρεύεται. Εγώ αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Γιατί? Είναι το καλύτερο. Να ησυχάσω και να κοιτάξει ο καθένας τη ζωή του. Σμαρούλα, σε υποσχέθηκα ένα πράγμα. Να μην μιλήσω σε κανένα και αυτό θα κάνω. Δεν θα μιλήσω ούτε στον Πέτρο ούτε στην Αλίκη. Συνεννοηθήκαμε? Τώρα τι να σου πω. Τίποτα να μην με πεις. Τίποτα. Μετά πες όλα. Και εσύ να σκεφτείς όλα όσα σου είπα. Χαραλάμπη. Έλα, σε κλείνω, γεια. Τι λέγατε το σήμερα? Τι να πούμε, Θεόνη. Με είπε ότι ο Πέτρος θα παντρευτεί τη Μαρίνα. Τι? Θα την παντρευτεί για να μείνει εκεί και να βρει δουλειά. Δεν το πιστεύω. Του είπε δηλαδή ότι πέθανε ο Νόντας? Ναι. Και με είπε να πω στην Αλίκη για το γάμο, αλλά δεν θα το κάνω. Και βέβαια θα το κάνει. Νησάφι πια. Χαραλάμπη.
Για το όνομα του Θεού. Είναι από τον αντσιό σου. Προς το παρόν, όλα καλά. Από εδώ και πέρα δεν ξέρω. Ίσως πω στην Μελίνα να μεσολαβήσει για τον Πέτρο. Ξαναγύρισε στο Χατζημήτρο. Δεν νομίζω να θέλει να το κάνει αυτό η κόρη σου. Η κόρη μου είναι καλός άνθρωπος. Άλλοι την έμπλεξαν. Το πλήρωσε ακριβά αυτό που έγινε μεταξύ σας. Τι εννοείς? Τίποτα, άστο. Πώς τίποτα ρε Παράσκο? Κάτι θέλεις να με πεις, πες το. Εξαιτία σου πήγε και παντρεύτηκε αυτό τον κάθαρμα το Χατζημήτρο. Αυτό εννοώ. Ευχαριστώ, Θανάση. Την είδα και νύφη. Και μάλιστα δίπλα σε αυτό το κτίνος. Δεν ξέρω τι άλλο θα δώσει στη ζωή μου πια. Ιορδάνη, αυτό είναι το λιγότερο. Το σημαντικότερο είναι το τι ετοιμάζουν. Γιατί πρέπει να περιμένουμε τα πάντα από εκείνους. Εγώ πάντως της είπα να μην διανοηθεί να πατήσουν το πόδι τους εδώ μέσα. Και τι σου είπε? Με έδιωξε. Ήθελε να χαρεί το γάμο της. Πάντως από τη στιγμή που έχετε με τον Νικόλα το μεγαλύτερο ποσοστό, δεν μπορεί να κάνει πολλά. Γιατί λίγο το έχεις να κουβαληθούν εδώ και να βλέπουμε τα μούτρα τους κάθε μέρα. Στο πρωινό, το μεσημεριανό, το βραδινό. Δεν νομίζω ότι θέλουν να μείνουν στις Μαρίτσες για πάντα. Νικόλα. Έλα να καθίσεις μαζί μας. Θέλω να συζητήσουμε τι θα κάνουμε αν η μητέρα μου και ο Ρήγας επιστρέψουν στο ξενοδοχείο. Είναι όνυμφη να λες. Και τι μπορούμε να κάνουμε? Η Αλίκη θα παραμείνει η διευθύντρια και εσύ θα αναλάβεις τη θέση του μέτρου. Και με τη μητέρα σου στη θέση της φυσικά θα έχουμε τον πλήρη έλεγχο του ξενοδοχείου. Αυτοί κάτι ετοιμάζουν σίγουρα. Μοιάζει σαν να ετοιμάζεται μάχη. Και δεν θα είναι η πρώτη φορά. Απλώς τις προηγούμενες φορές μας πολεμούσαν από μέσα. Αυτή τη φορά τους έχουμε απέναντί μας. Να τα πούμε σε λίγο, εντάξει? Ευτυχώς που φεύγουμε αύριο δηλαδή. Πού θα πάτε? Εκείνο το μικρό ταξίδι που λέγαμε. Θα πάμε στην Ύδρα. Ελπίζω να περάσετε υπέροχα. Σε ευχαριστούμε, Αλίκη. Πώς κατάφερες το γιατρό να έρθει να μιλήσει στο Γεράσιμο? Έχω τον τρόπο μου να κάνω τους ανθρώπους να πράττουν όπως πρέπει. Τον απειλήσες? Όχι, δεν τον απειλήσα, του εξήγησα. Απλώς δεν είχε καταλάβει. Πιστεύεις δηλαδή ότι το θέμα έχει λήξει? Ναι. Δεν χρειάζεται να ανησυχείς. Σε ευχαριστώ. Θα σου είμαι ευγνώμων για πάντα. Πλήρωσα πολύ σκληρά αυτό το λάθος. Όλοι κάνουν λάθη, Μελίνα. Μάρκο, Μάρκο, πού είσαι? Έσωσες το γάμο μου, αλλά από τη Λίτσα δεν πρόκειται να ησυχάσω. Ναι, δυστυχώς από τη Λίτσα ούτε εγώ μπορώ να σε σώσω. Μάρκο. Θα βρω τρόπο να σωθώ μόνη μου. Πού είσαι, βρε Μάρκο? Δεν είναι κακός άνθρωπος η Λίτσα. Ξέρει να κρύβει πολύ καλά την καλοσύνη της. Καλύτερα να πάω, γιατί αν με βρει εδώ μέσα δεν με σώζει τίποτα. Σου χρωστώ μια εξήγηση. Για το λόγο που πραγματικά δεν μπορούσε να φύγουμε μαζί. Οπότε το παραδέχεσαι. Τόσο καιρό δεν μου έλεγες την αλήθεια. Δεν ήταν εύκολο να την πω. Αλίκη, μαμά στους δύο τίποτα δεν είναι εύκολο τελικά. Σε ακούω λοιπόν. Δεν είναι το ξενοδοχείο που με κράτησε πίσω. Ούτε ο Άρης, ούτε κανένας από τους λόγους που νομίζεις εσύ. Η αγάπη μου για σένα με κράτησε. Μπορούμε να πάμε μαζί το πρωί. Τι? Για τις άδειες του γάμου, λέω. Δεν άκουσες τίποτε? Όχι, με συγχωρείς, είχα αλλού το μυαλό μου. Πες μου πάλι. Ο θείος μου είπε ότι θα βγουν πολύ γρήγορα. Αν θέλεις, μπορούμε να πάμε μαζί το πρωί να κάνουμε την αίτηση. Μπορούμε να κάνουμε και αλλιώς, δεν μπορούμε. Δεν θέλω να ζορίζεσαι.
Νωρίς είναι ακόμα, μπορούμε να περιμένουμε μήπως βρεις κάποια δουλειά. Και εγώ θα κάνω ό,τι μπορώ. Θα ζητήσω ίσως την κυρία που πηγαίνω να με συστήσει κι αλλού. Όχι, Μαρίνα, δεν θα σκοτώνεις εσύ στη δουλειά για να μεταΐζεις. Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να το δεχτώ. Πέτρο, δεν χρειάζεται να κάνουμε αυτό το γάμο αν σου είναι τόσο δύσκολο. Από τη μέρα που γνώρισα την Αλίκη, αυτή την μέρα ονειρευόμουν του γάμου μου. Ονειρευόμουν να την περιμένω στην εκκλησία, να στέκονται οι δικοί μου άνθρωποι πλάι μου. Καταλαβαίνω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αύριο θα πάμε για τις άδειες. Το τηλεγράφησα και στη μητέρα σου. Θα χαρεί. Κάτι είναι κι αυτό. Το γράμμα στην Αλίκη, το έστειλες? Έχουμε μπροστά μας τόσες όμορφες στιγμές να ζήσουμε. Προλαβαίνουμε, αρκεί να το θέλουμε. Το θέλω πολύ. Το ξέρεις, αλλά... Δεν θέλω να ακούσω. Δεν θέλω, μην μου πεις. Και τι θέλεις? Να με κοιτάς όπως τώρα. Αυτό θέλω. Έρχεται. Όπου να είναι εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Έτοιμοι? Ναι, τώρα περιμένουμε το αυτοκίνητο. Θα πάτε μόνο Ύδρα ή κι αλλού? Ποιος ξέρει. Εγώ πάντα παίρνω κάτι παραπάνω καλού κακού. Εσύ θα είσαι εντάξει? Ναι, μια χαρά. Μπορούμε πάντως να το αναβάλουμε μέχρι να δούμε τι θα γίνει εδώ με το Ρίγα και τη μητέρα σου. Άμα με χρειαστείς δηλαδή. Όχι, δεν υπάρχει λόγος. Δεν θα σας χαλούσε ποτέ το ταξίδι. Δεν θα μας χαλάσει κανένα ταξίδι. Η Θάλια είναι φίλη, εξάλλου θα το καταλάβει. Ναι, φυσικά. Αν θέλεις να μείνουμε. Όχι, φυσικά και όχι. Έχω πολλούς ανθρώπους εδώ. Θα είμαι μια χαρά. Είσαι σίγουρη? Απολύτως. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Καλό ταξίδι. Ευχαριστούμε. Πάμε, θα χάσουμε το καγί. Ναι. Να προσέχεις.
Χρήστανθε, η αλληλογραφία. Μάλιστα, εδώ την έχω. Ορίστε. Ήταν εντάξει η διαμονή σας? Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Ήταν εξαιρετική, ευχαριστούμε πολύ. Πάμε. Ναι. Μια χαρά ξεμοναχιάστηκες με τον γαμπρό σου στο πανδοχείο μου. Καλημέρα. Τι γίνεται, παιδιά? Όλα καλά, ρε πατέρα. Καλά. Έλα, παίρνα. Μέσα είναι η ουρά. Μαζεύονται σιγά σιγά. Για να δούμε τι θα δούμε. Πάντως, αν ψηφίζατε κι εσείς οι γυναίκες, θα ήταν όλα πιο εύκολα. Άκουσα ότι στην Αγγλία Στο καλό. έχει 5-6 χρόνια που ψηφίζουν. Αυτά τα λαμόγια υποδουλώσανε τον κόσμο όλο, αλλά για τη χώρα τους και δικαιώματα παράσχω και ελευθερίες. Τι περίμενες, Βεχαρολάμπη, όπου φτωχός και η μοίρα του. Πάει κι αυτό. Ελπίζω το μυαλό σου να δούλεψε σωστά, Μην ανησυχείς και αυτούς που έπρεπε τους μαύριζα. Άντε να δούμε. Τώρα που θα βγει η δημοκρατική κυβέρνηση, ίσως απαλλαγούμε από το Χατζημήτρο και κάτι τέτοια μούτρα. Δημοκρατία ξεδημοκρατία παράσχω. Τα λαμόγια θα το βρουν τον τρόπο και θα χωθούν εκεί που θέλουν. Άιντε για χαρά. Γεια σου, ρε Βλάση. Πάντως, εγώ πιστεύω ότι θα πάνε καλύτερα τα πράγματα από εδώ και πέρα. Λοιπόν, πάω κι εγώ. Ορίστε και μας. Καλή όρεξη. Έλα εδώ. Θέλεις πλάκα. Άσε με ρε! Φύγε! Τι κάνεις εκεί, ρε? Τι κάνεις? Έξω! Περνά έξω! Έξω! Και μην ξαναπατήσεις εδώ μέσα! Είσαι εντάξει? Πάνε και εκλογές. Να δούμε τώρα τι θα ξημερώσει. Κοντός ψαλμός, από αύριο αρχίζουν οι συσκέψεις. Μόνο να μην έχουμε φασαρίες, Στα τάρταρα το κόμμα των προσφύγων. Καλά, τόσοι ξεριζωμένοι άνθρωποι, τι ψήφισαν, μου λέτε. Καλά μου ντε, δεν βγάζεις άκρη με τον κόσμο Παράσκο. Θέλω να δω τώρα με ποιον θα συνεργαστεί το κόμμα των φιλελευθερών. Εκεί θα κρυθούν όλα.
Τέλος πάντων, το σημαντικό είναι ότι καθιερώθηκε η δημοκρατία. Σωστό. Αμήν. Τότε ας κεράσω ένα τσιπουράκι για τη δημοκρατία, Δεν περάσαμε και λίγα. Άντε για μας. Γεια μας. Γεια σας. Γεια μας. Η δημοκρατία εξήλθε εκ των χθεσινών εκλογών, το οριστικό πολίτευμα της χώρας. Ο λαός έδωσε την εμπιστοσύνη του στην Ένωση των Φιλελευθέρων δια μεγάλης πλειοψηφίας. Ο κύριος Καφαντάρης θα κληθεί πιθανότατα εντός της ημέρας να σχηματίσει κυβέρνηση. Δεν ήταν αυτό που περίμενες. Τίποτα δεν έγινε έτσι όπως το περίμενα. Ούτως ή άλλως, οι εκλογές θα βάζανε τέρμα στα σχέδιά μας. Αυτές δεν τρέχαμε να προλάβουμε. Το θέμα είναι τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Τώρα τίποτα. Θα περιμένουμε να δούμε ποιοι θα μπουν στην κυβέρνηση. Εγώ θα έλεγα να μην ανοιχτούμε και να μείνουμε σε αυτά που ξέρουμε να κάνουμε καλά. Δεν ζητήσαμε τη γνώμη σου, Μάρκο. Πού πας? Να τηλεφωνήσω. Αλίκη, δεν καταλαβαίνω. Γιατί δεν μου απαντάς?
Κάτσε, Χαραλάμπη μου, να τελειώσει τον καφέ σου με την ησυχία σου. Είναι νωρίς ακόμα. Πρέπει να φύγω, Θεόνη μου. Άργησα. 2 ασπρίσματα μείνανε μόνο, κορίτσι μου. Και τελειώσαμε. Καλά. Το πόσο γρήγορα και πόσο ωραία γίνανε, σαν να μην πέρασε φωτιά από πάνω τους. Έτσι γίνεται όταν δουλεύουν οι άνθρωποι μονιασμένοι και στηρίζουν ένα τον άλλον. Το ένα χέρι είναι βιτάλο και μαζί το πρόσωπο. Αλλά δεν βάλαμε μόνο τα χέρια μας, βάλαμε και την ψυχή μας, Θεόνη. Αλίκη, έλα κορίτσι μου, πέρασε. Ελπίζω να μην ενοχλώ. Καλημέρα. Πέρασε, κάθισε. Ποιος καλός άνεμος έφερε. Ανησυχώ, κύριε Χαραλάμπη. Για τον Πέτρο. Μήπως είχατε εσείς κάποιο νέο? Όχι, δεν έχω επικοινωνήσει τώρα τελευταία. Αλλά ξέρω ότι τηλεγραφεί στη μάνα του. Συχνά πυκνά. Μάλιστα. Άρα απλώς δεν θέλει να μου μιλήσει. Γιατί δεν σου έχει απαντήσει ακόμα? 10 γράμματα του έχω γράψει, αλλά καμία απάντηση. Και με αυτά που του έγραψα θα έπρεπε να έχω απάντηση, όποια και να είναι αυτή. Αλλά τίποτα. Τι να πω, κορίτσι μου. Μπορεί να υπάρχει κάποιο μπέρδεμα με τα ταχυδρομεία. Ποιος ξέρει πώς είναι η κατάσταση εκεί στη Βουλγαρία. Δεν ξέρω. Αλλά κοντεύω να χάσω το μυαλό μου, κύριε Χαραλάμπη. Σας παρακαλώ, μιλήστε του εσείς. Γράψτε του κάτι, γιατί πρέπει να μάθω. Κορίτσι μου, μη στενοχωρείς. Θα το κάνω. Σήμερα κιόλας. Σας ευχαριστώ. Θα περιμένω νέα σας. Αλέκη, κάθισε να σε κεράσουμε ένα καφέ. Ίσως κάποια άλλη στιγμή. Ευχαριστώ. Στο καλό, κορίτσι μου. Ω Θεέ μου, Χαραλάμπη. Όπο. Ήθελα να ανοίξει λίγο με καταπιέ. Γίνεται και ο γάμος σήμερα. Με τη Μαρίνα. Τι να έλεγα στο κορίτσι. Τίποτα. Καλά έκανες και δεν το ανέφερες. Άλλωστε αυτός ο γάμος είναι στα ψέματα. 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 Άμα διαρκούνε, γίνονται αλήθεια καμιά φορά. Μα γιατί δεν απαντάει ο Πέτρος, μου εξηγείς? Είναι λογικό. Δεν ξέρω τι να πω, βρε Θεόνη. Ο Πέτρος είναι καλό παιδί. 10 φορές του τηλεγράφησε. Θα απαντούσε, δεν θα τα άφηνε το κορίτσι να τυραννιέται. Τη διεύθυνση. Εδώ την έχω. Θα πάω να του τηλεγραφήσω τώρα κιόλας. Σοφία, γιατί βιάζεσαι, γιατί τρως έτσι? Είναι σαν να σε είχαμε νηστική μια εβδομάδα. Θέλω να πάω γρήγορα στο παιδί να κατέβει ο Αλέξανδρος να φάει πρωινό σαν άνθρωπος. Δεν είχα καταλάβει ότι τα βρήκατε. Καταλάβαμε ότι κάνουμε κακό στο παιδί και αποφασίσαμε να συμπεριφερόμαστε καλύτερα ο ένας τον άλλον. Και πολύ καλά κάνατε. Γιατί δεν κατεβαίνει κι αυτός λοιπόν, να φάτε μαζί. Δεν χρειάζεται να ταντεύετε πια το παιδί. Έλα, Σοφία, αφού πήρε τόσο, έχει κατέβει εδώ και μια εβδομάδα. Όχι, θέλω να γίνει εντελώς καλά και να δυναμώσει. Τόσος κόσμος μπαίνει στο ξενοδοχείο, δεν θέλω να κολλήσει τίποτα. Λοιπόν, πάω. Τι κάνεις, Ανάση? Γεια σας, κύριε Δανέζη. Δες ποιοι ήρθαν. Χαίρετε, τι κάνετε? Καθίστε. Ευχαριστούμε πολύ. Πώς περάσατε? Καταπληκτικά. Η Ινδρία ήταν υπέροχη. Είχε πολύ κόσμο? Είχε καλό κόσμο. Και μια θάλασσα να σου γαλινεύει την ψυχή. Και γιατί γυρίσατε εδώ? Εδώ τι νέα έχουμε? Ο Ρέγας και η Βέλη έχουν επιστρέψει? Όχι, όχι, τίποτα. Ευτυχώς, κανένα νέο. Ίσως ο Θεός άκουσε τις προσευχές μου ή δεν ξέρω. Η μητέρα μου μπορεί να φοβήθηκε που της είπα να μην ξαναπατήσει το πόδι της εδώ μέσα. Η ζωή είναι γεμάτη εκπλήξεις. Τώρα το να φόβησες τη μητέρα σου μου φαίνεται απίθανο. Ναι, δεν έχεις άδικο. Μπορεί να είναι αυτό που λέμε η ηρεμία πριν την καταιγίδα. Δεν σας κρύβω ότι φοβάμαι ότι θα την έχει σκοτώσει ήδη. Άσε τις δολοφονίες και τα δράματα κατά μέρος. Μόλις γυρίσαμε από το ταξίδι. Καλά σου λέει. Πιες τον καφέ σου. Η Αλίκη που είναι? Πήγε στον κύριο Χαραλάμπη γιατί δεν είχε κανένα νέο του Πέτρου. Ακόμα? Μα αυτό δεν είναι λογικό. Θα πρέπει να της έχει γράψει ήδη. Κανείς μας δεν καταλαβαίνει τι γίνεται. Ναι. Όπως είπα και πριν,
Τις τελευταίες 2 εβδομάδες επικρατεί μια ανησυχητική ησυχία. Λοιπόν, Σουμέλα, θα σου δώσουμε το δωμάτιο δίπλα στις Παναγιώτας όταν έρθει ο γιος σου. Είναι ευρύχωρο και πολύ άνετο. Η κυρία Λυκή είναι συμφωνή. Ναι, δεν θα σου το πρότεινα εάν δεν της είχα ζητήσει την άδεια. Μην ανησυχείς, θα έχεις άπλετο χρόνο για να στήσεις την παράσταση για το γιο σου. Σε μια εβδομάδα δεν είπες ότι έρχεται. Βλαντιμιρέ, εσύ δεν είσαι μάνα για να καταλάβεις. Κοναγγέλε, μόνο εσείς με καταλαβαίνετε. Λοιπόν, θα φέρω τα μπαγάζια μου, να φαίνεται ότι είμαι εσωτερική κανονικά. Το νου σας, Μη σας ξεφύγει λέξη, γιατί θα σας κάνω τα λατιού. Για σας τις 2 ειδικά το λέω. Όρεξη είχαμε. Όρεξη δεν ξέρω, τσα είναι μεγάλο όμως έχετε. Είναι ανήπαντρος ο γιος σου. Άχου, εδώ δείτε. Ψάχνει για γαμπρό και μάλιστα από την Αμερική. Για εμάς πάντως να μην ανησυχήσουμε, Έλα μου. Εμείς ξέρουμε. Μήπως μόνο πρέπει να ειδοποιήσεις, δεν ξέρω, όσους μπαινοβγαίνουν στο ξενοδοχείο. Τον αλευρά, το μανάβι, τις πλήστρες, τον ταχυδρόμο, οι αμαξάδες. Ξέκασε στους αστυνόμους, στους γιατρούς, στους νεκροθάφτες. Το παραξηλώσατε. Γιατί άδικο έχουνε. Πρέπει να προειδοποιήσει και τους πελάτες. Λέω να οργανώσω μια συγκέντρωση και να βγάλει μια ομιλία στη Σουμέλα να προειδοποιήσει για το γιο της. Κορόιδευε εσύ, κορόιδευε. Και θα δεις τι θα πάθεις. Τι θα πάθω. Θα έρθω και θα μείνω εδώ κανονικά και για πάντα και να σε δω μετά τι θα κάνεις. Έλα σου, Μέλα, έλα. Μην ανησυχείς, όλα καλά θα πάνε. Ο Γιάλους έχει πολλά ποδάρια. Τότε ας ελπίσουμε να μην σκοντάψει πουθενά ο γιος σου. Αχ, όχι, Κοναγγέλα, όχι, όχι. Μη με λες τέτοια, μη με λες τέτοια. Μπορείς να με βοηθήσεις? Ναι. Σε λίγο θα έρθει ο θείος μου να μας πάρει. Να πάμε όλοι μαζί στην εκκλησία. Αν το μετάνιωσες δεν είναι αργά. Όχι, Μαρίνα. Πάμε στην εκκλησία. Το χιδρόμος. Περίμενας γράμμα. Όχι. Και τότε γιατί έτρεξες έτσι να το πάρεις? Δεν έτρεξα. Ένα τηλεγράφημα από το θείο σου είναι. Παράξενο. Εδώ και 10 μέρες έχω γράψει στην Αλίκη, δεν μπορεί να παίρνει τα γράμματά μου και να μην... Δεν είναι καμία σημασία. Ανήψιε, ελπίζω να είσαι καλά. Γιατί ανησυχούμε. Η Αλίκη σου γράφει συνέχεια και δεν της απαντάς. Κοντεύει να τρελαθεί. Απάντησέ της, σε παρακαλώ. Μπορεί. Τι έγινε, τι σου γράφει? Η Αλίκη μου έχει γράψει πολλές φορές και δεν έχει φτάσει τίποτα στα χέρια μου. Πάω στο ταχυδρομείο μου, Λίνα. Όχι, περίμενε, πού πας? Πρέπει να καταλάβω τι γίνεται με τα γράμματα. Έρχονται όλα και χάνονται μόνο τα δικά της. Δεν είναι φυσιολογικό. Πέτρο, περίμενε. Εγώ σου τα έκρυψα. Εσύ. Γιατί, για ποιο λόγο? Μαρίνα, για ποιο λόγο, για να παντρευτούμε? Γιατί κινδυνεύεις. Για να μην τρέξεις κοντά της και πάθεις κανένα κακό. Πρέπει να με πιστέψεις. Αν δεν με είχες βοηθήσει τόσο, δεν ξέρω κι εγώ τι θα σου έλεγα τώρα αυτή τη στιγμή. Πέτρο, κατάλαβε με. Θέλω να μου φέρεις τα γράμματά μου. Είναι δικά μου, θέλω να τα διαβάσω. Πού είναι? Δεν τα έχω, τα έσκησα. Τα έσκησες. Με ποιο δικαίωμα? Δεν είχες κανένα δικαίωμα να το κάνεις αυτό. Ήσουν αδίπλα μου από την πρώτη στιγμή. Ξέρεις τι έχω περάσει. Γιατί μου το έχεις κάνει αυτό? Δεν έπρεπε, Μαρίνα, δεν έπρεπε. Πέτρο! Μη, Πέτρο! Περίμενε, Πέτρο!
Κυρία Μαρούλα, ο γάμος δεν θα γίνει. Χαίρομαι που θα πας πάλι στο σχολείο. Εγώ πάντως το καταχαίρομαι. Θα έχω τουλάχιστον τα πρωινά μου την ησυχία μου. Επιτέλους, επιστρέφουμε στο πρόγραμμά μας. Κόντεψα να τρελαθώ κλεισμένη με τη Λίτσα εδώ μέσα. Πιο πολύ απ' όλα χαίρομαι που τα έχετε βρει μεταξύ σας. Λίτσα. Αγία δεν είμαι, Γεράσιμε. Την έχω ήδη κάνει την υπέρβαση. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Από το ύφος σου καταλαβαίνω ότι δεν μου φέρνεις καλά νέα. Μελέτησα την υπόθεση της αγωγής εξονυχιστικά, κύριε Χατζημήτρο. Ακούω. Αν πάμε σε δίκη με τη Δούκισσα, θα χάσουμε. Είμαι απόλυτα σίγουρος. Και δεν είναι μόνο η οικονομική ήττα, αλλά και οι φήμες που δημιουργούνται γύρω από το όνομά σας. Έχουμε και ένα εφετείο μπροστά μας. Τότε βρες μου μια λύση. Το καλύτερο πιστεύω είναι μια εξοδικαστική συμφωνία. Της επιστρέφετε τη γη της και τελειώνει εκεί το ζήτημα. Δεν υπάρχουν περιθώρια. Θα ήταν το πιο συνετό. Και αυτό πάλι με την ελπίδα να δεχτεί η Δούκισσα να μην δώσει έκταση στο θέμα. Καλημέρα. Καλημέρα. Ορίστε. Και ένα τηλεγράφημα για την αφεντικίνα σου. Ευχαριστώ. Grand Hotel, παρακαλώ, λέγεται. Μάλιστα, σας συνδέω αμέσως με την κυρία Γαζή. Εμπρός, ποιος είναι? Η μητέρα του Πέτρου. Είναι καλά, που βρίσκεται? Αν νοιάζεσαι πραγματικά να τον αφήσεις ήσυχο. Να μην το ξαναγράψεις. Να τον ξεχάσεις. Γιατί δεν μου απαντάει, τι συμβαίνει? Ο Πέτρος για πρώτη φορά έχει μια ευκαιρία να ζήσει τη ζωή του. Σήμερα παντρεύεται τη Μαρίνα. Ως εδώ ήταν. Από εδώ και πέρα ο καθένας θα κοιτάξει το δρόμο του. Τι? Αυτό δεν γίνεται. Αυτό δεν γίνεται. Γιατί δεν γίνεται? Εδώ μαζί σου έγιναν άλλα κι άλλα. Η Μαρίνα του στάθηκε. Τον βοήθησε. Το έσωσε τη ζωή. Και αν δεν ήσουν εσύ, ο Πέτρος μου θα είχε ευτυχήσει μια ώρα αρχίτερα. Κυρία Γαζή, η αλληλογραφία σας. Έχετε και ένα τηλεγράφημα. Πώς τολμάτε? Εσένα ειδικά σε προειδοποίησα, άλλα έξω. Ρε, θα περάσετε εδώ μέσα μόνο πάνω από το πτώμα μου. Κάνε στην άκρη, σε παρακαλώ πολύ, και σταμάτα να το παίζεις ήρωας γιατί γίνεσαι γελίος. Θες να μιλήσουμε σοβαρά, Πόσες φορές έχεις μπει στη φυλάκη, πόσους ανθρώπους έχεις σκοτώσει? Πόσο έχεις πιει? Τι φωνές είναι αυτές? Ο κύριος Ιορδάνης. Φτάνει, σας παρακαλώ πάρα πολύ και τους δύο. Φτάνει, αρκετά γίναμε θέαμα. Εσύ πρώτη φρόντισες να γίνουμε θέαμα, μητέρα. Όλοι εδώ μέσα ξέρουν τα ρεζιλίκια μας. Ιορδάνη, σε παρακαλώ. Ωραία, Ιορδάνη. Ήρθε η ώρα λοιπόν να δεις και την άλλη όψη του νομίσματος. Ναι. Τώρα θα ζήσω για μένα. Φτάνει. Αρκετά δούλεψα για να καλοπερνάτε εδώ μέσα. Είστε καλά? Εγώ και η γυναίκα μου θα παραμένουμε στο ξενοδοχείο και θα λαμβάνουμε μέρος στις αποφάσεις του. Ως μέτοχοι έχουμε ποσοστό, ξέρω και εσένα.
που σε φιλοξενεί η αδερφή σου. Οπότε οι Ορδάνοι δεν είμαστε το ίδιο. Ναι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, Ρίγα. Δεν είμαστε το ίδιο. Η διοίκηση θα παραμείνει η Αλίκη με τον Νικόλα. Αυτή είναι η πλειοψηφία. Δεν έχετε όση δύναμη νομίζετε. Εσύ από πού και ως πού νομίζεις ότι έχεις λόγο σε αυτό? Αλίκη! Αλίκη! Αλίκη!